Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι και φίλες των Πασιωμένων, καλησπέρα σας. Είναι μια νέα σειρά, μια νέα εκπομπή του καναλιού μας, η οποία έρχεται για να σας κάνει παρέα όλη αυτή την χρονιά στη EuroLeague. Ξεκινάμε σήμερα με μια δυνατή πρεμιέρα, με ένα δυνατό καλεσμένο. Είναι ο Όμηρος Νετζίπογλου, ο point guard Σάικ, ο οποίος είναι απόψε μαζί μας και έχουμε τη χαρά και την τιμή να μιλάμε μαζί του. Όμηρε, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καταρχάς να πω ότι είναι δικιά μου τιμή. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και εύχομαι να είμαι τυχερός για να σας κάνω καλό ποδαρικό και να βρίσκετε συνέχεια στις τάσεις, πώς τα λένε αυτά, το YouTube και να το πάτε τάπα, γιατί είστε πολύ καλοί και η δουλειά σας είναι πολύ καλή. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Σπύρο, καλησπέρα και σε σένα. Καλησπέρα, Μιχάλη. Όμηρε, είδαμε ένα σχετικά κακό ξεκίνημα για την ΑΕΚ φέτος. Πολλές κακοί για τον Πλάθα και για τις επιλογές του. Βλέπουμε όμως μια ΑΕΚ η οποία έχει αλλάξει πάρα πολύ. Έχει κάνει μεγάλες νίκες, έχει κάνει ένα από τα καλύτερα ξεκινήματά της στο BCL. Έχει χάσει στο shoot με τον Παναθηναϊκό. Πώς φαίνεται όλο αυτή το νέο challenge για σένα που είναι η ΑΕΚ που έφυγε από τον Άρη και η ομάδα γενικά? Θα σου πω ότι σίγουρα το ξεκίνημά μας με το Λαύριο ήταν λίγο περίεργο, δηλαδή κάναμε ένα στραβοπάτημα, είναι αλήθεια, δεν το περίμενε κανείς, αλλά έτσι είναι το μπάσκετ. Γενικά, όπως έχουμε δει και στην Basket League και στην Ευρωλίγκα, όλα τα παιχνίδια πλέον με τις ομάδες να έχουν ενισχυθεί τόσο πολύ είναι δυνατά, αλλά δείξαμε γενικά χαρακτήρα σαν ομάδα, δείξαμε ότι είμαστε ομάδα, είμαστε μια οικογένεια και αυτό σιγά σιγά βγαίνει στο γήπεδο και κάνουμε γενικά ωραία πράγματα και πιστεύω ότι και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα θα έχουμε υγεία, να έχουμε πάνω απ' όλα, θα έχουμε μια πολύ καλή συνέχεια. Το καλοκαίρι φεύγεις από τον Άρη και γενικά υπήρχε το όνομά σου στο διαδίκτυο και γενικά στα μέσα ότι είδαμε αρκετές φορές και το όνομα του Ολυμπιακού. Όταν έφυγες από τον Άρη, ουσιαστικά έχεις αποφασίσει ότι θα πας στην ΑΕΚ. Είχες κάποια άλλη πρόταση, κάτι άλλο στο μυαλό σου? Γενικά, η αλήθεια είναι ότι δεν είχα κάτι άλλο. Δεν είχε γίνει κάτι πιο επίσημο από κάποια άλλη ομάδα. Η ΑΕΚ ήταν η πρώτη που ενδιαφέρθηκε τόσο πολύ και εννοείται μίλησα με τον πρόεδρο, μίλησα με τον team manager, μίλησα με τον Μανουβροειδή και με τον προπονητή και εννοείται τα βρήκαμε σε όλα. Μου άρεσε γενικά αυτό το κλίμα γενικά της ομάδας και ήθελα να το δοκιμάσω και να πάω σε μια τόσο μεγάλη ομάδα που έχει υψηλές απαιτήσεις γενικά και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Όμηρο, όπως είπες και εσύ, είναι μια επαιτειακή χρονιά για την ΑΕΚ. Το βλέπουμε και στο ζακετάκι που φοράς, τα 100 χρόνια. Ναι, 100 χρόνια. Η ΑΕΚ έχει επενδύσει, έχει φέρει ένα πολύ μεγάλο προπονητή, τον Πλάθα, ο οποίος έχει μεγάλη ιστορία στο ευρωπαϊκό μπάσκετ. Έχει φέρει παίκτες από το NBA όπως ο Τζόρνταν Μακρέι, ο Μάκλεμορ, ο Κουσμίσκας που είχε ένα καλό πέρασμα το NBA, τον Καπεγγέλε. Πώς φαίνεται να στρέφεσαι με τέτοιους χαρακτήρες και τους παίκτες όπως είναι ο χαρακτήρας ο Πλάθα και παίκτες αυτοί που προανέφερα? Αυτό που λες συμφωνώ 100% γιατί είναι παίκτες και προπονητές με μεγάλη προσωπικότητα, με μεγάλη εμπειρία γενικά στα παρκέ είτε της Ευρωλίγκας είτε του NBA και σίγουρα εμείς το μόνο που έχουμε είναι και να κερδίσουμε από αυτούς, να παίρνουμε όλα τα καλά στοιχεία, μας βοηθάνε γενικά. Αυτό είναι που σας έλεγα πριν, ότι είμαστε μια οικογένεια και όλους εμάς τους μικρούς μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Δηλαδή, μας καθοδηγούν μέσα στο γήπεδο και να βρισκόμαστε, να δίνουμε το 100% και εμείς οι μικροί δανειτές μας. Και είναι πραγματικά χαρά να είσαι με αυτούς τους παίχτες, γιατί έχουν μια τεράστια εμπειρία, μια τεράστια καριέρα. Και πραγματικά είναι κάτι τρομερό. Ο Κότσο Πλάθα ήταν προπονητής στη Ρεάλ Μαδρίτης, ήταν προπονητής σε μεγάλες ομάδες. Έχει τόσες παραστάσεις μπροστά του και μας βοηθάει πραγματικά να εκδηλώσουμε το 100% του εαυτού μας και να είμαστε ελεύθεροι μες στο γήπεδο. Μας έχει δώσει τεράστια ελευθερία και πραγματικά είναι κάτι σπάνιο αυτό που ζούμε, γιατί είναι τρομερό το να μπαίνεις μέσα και να νιώθεις 100% ελεύθερος, να κάνεις ό,τι σου βγει και να έχεις την υποστήριξη προπονητής από πίσω. Τέλεια. Ας αφήσουμε λίγο την ΑΕΚ, ας αφήσουμε λίγο το ελληνικό πρωτάθλημα και το BCL. Πάμε στην Ευρωλίγκα, που αυτό είναι το κύριο θέμα, η κύρια θεματολογία και του page που έχουμε στο Instagram.
Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος έχει σπαταλήσει πολλά εκατομμύρια το καλοκαίρι για να φτιάξει αυτό το project που έχει επενδύσει. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος ναι μεν είχε έναν κορμό από πέρσι, έφυγαν κάποιοι παίκτες, τώρα έκανε κάποιες δύο σπουδαίες προσθήκες οι οποίες θέλει να τον βοηθήσουν. Ποια είναι η γνώμη σου για την μέχρι τώρα πορεία των δύο ομάδων? Θες, όπως είπες, σίγουρα. Κιόλας παίξατε και με τους δύο και ήσασταν και άκρως ανταγωνιστικοί και με τους δύο. Ναι, σίγουρα και ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός είναι δύο από τις κορυφαίες ομάδες της Ευρώπης με τεράστια ιστορία και οι δύο. Ο Παναθηναϊκός, όπως είπες, έχει κάνει μια καινούργια ομάδα. Είναι όλα από το μηδέν. Σίγουρα χρειάζεται χρόνο αυτό που έχει γίνει. Υπάρχουν παίκτες με τεράστια προσωπικότητα, προπονητές με τεράστια προσωπικότητα, με τεράστιες καριέρες και πιστεύω ότι σίγουρα θα πρωταγωνιστήσουν και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα, εννοείται. Απλά νομίζω ότι το μόνο που χρειάζεται είναι χρόνο για να βρουν αυτοματισμούς μέσα στο γήπεδο. Γιατί, όπως είπα, είναι 12 καινούργιοι παίκτες που δεν έχουν ξανασυνεργαστεί μεταξύ τους, εκτός νομίζω από 2-3 από εθνικές ομάδες κτλ. Για τον Ολυμπιακό, σίγουρα ο Σάσα είναι μια τεράστια πόλη. Νομίζω δεν βρίσκεται ξανά τέτοιο τεσάρι να είναι τόσο φορμαρισμένο και να έχει κουμπώσει πολύ με τους άλλους παίχτες. Αλλά νομίζω ότι αυτό που είπες, η προσθήκη που έχουν κάνει και ο Μητρουλόν και ο Πετρούσεφ σιγά σιγά θα τους βοηθήσει πάρα πολύ στο παιχνίδι τους. Είναι σημαντικό ότι έχουν ένα κορμό χρόνια και νομίζω γι' αυτό παίζουν και αυτό το τρομερό μπάσκετ του coach Μπαζόκα και πιστεύω ότι και οι δύο ομάδες θα πρωταγωνιστήσουν στην Ευρώπη και πραγματικά εύχομαι να είναι και οι δύο στο Final Four, γιατί χρειάζεται το ελληνικό μπάσκετ διακρίσεις. Βλέπουμε έναν Παναθηναϊκό μάλλον και μια φιλοσοφία του όπως παίζει ο Αταμάντο, χωρίς να είναι ένα πολύ πολύπλοκο παιχνίδι σε σχέση με αυτό που παίζει ο coach Μπαρτζόκας και η ομάδα του. Ένα παιχνίδι το οποίο ας βάλουμε 90, μάλλον να φάμε 90 μισό, να βάλουμε 91. Αυτή η φιλοσοφία του Αταμάν πιστεύεις θα μπορέσει να βοηθήσει τον Παναθηναϊκό να ανέβει το level που θέλει και να φτάσει στο Final Four που έχει πει ο ίδιος ότι να κλείσετε εισιτήρια θα είμαστε εκεί, ή το βλέπεις λίγο δύσκολο και κάποιοι παίχτες θα μείνουν πίσω, όπως ήδη έχει μείνει πίσω ο Μπαλτσερόφσκι, ο Κάιλ Γκάι, και βλέπουμε ένα σχετικά μικρό rotation του Παναθηναϊκού. Δηλαδή, εχθές και στο προηγούμενο παιχνίδι του Παναθηναϊκού στην Ευρωλίγκα έχουν κάνει ένα rotation ο coach Αταμάν με 8 παίκτες. Ναι. Γενικά νομίζω ότι αυτό το στυλ παιχνιδιού του coach Αταμάν, όπως και στην ΕΦΕΣ που είχε το Μίσιτς και το Λάργιν, γενικά νομίζω ότι έχει βγει, έχει πάρει 2 back-to-back Ευρωλίγκες και νομίζω και την περίοδο του COVID που σταμάτησε το μπάσκετ είχε μια πάρα πολύ εξίσου καλή ομάδα και πήγαινε για να κατακτήσει την Ευρωλίγκα. Οπότε πιστεύω ότι έχει παίχτες και τέτοιες προσωπικότητες που μπορούν να βγουν μπροστά και να παίξει αυτό το εισαγωγικά ελεύθερο μπάσκετ. Όπως έχουμε δει, ο Μίτογλου είναι στην τρομερή κατάσταση. Βιλντόζα, Γκριγκόνης, όλα αυτά τα παιδιά, ο Λούκας, όλοι αυτοί οι παίχτες πραγματικά είναι προσωπικότητες τεράστιες και σίγουρα έχουν παίχτες που μπορούν να βοηθήσουν πάρα πολύ. Όλοι, Σόρτ, όλα αυτά τα παιδιά. Απλά εντάξει, σίγουρα σε αυτές τις ομάδες με το τέτοιο rotation μπορεί να υπάρχουν κάποιοι που θα δικηθούν, αλλά νομίζω ότι ανά πάσα ώρα και στιγμή που τους βάζει ο coach Αταμάν έχουν δείξει καλό πρόσωπο και βοηθάνε πάρα πολύ τον Παναθηναϊκό. Οπότε γνώμη μου είναι ότι αυτή η φιλοσοφία του coach Αταμάν ταιριάζει σε αυτό το Παναθηναϊκό. Γενικά βλέπουμε από τότε που μπήκε ο Μίτογλου πάλι στα βαριά, βλέπουμε ένα τρομερό step up ολόκληρου του Παναθηναϊκού. Δηλαδή, από τότε που είχε χάσει το μάτς με τη Μακάμπι, που μπήκε ο Μίτογλου και έπαιξε, και όλα τα προηγούμενα παιχνίδια τα οποία είχε δυσκολευτεί και είχε χάσει ο Παναθηναϊκός, είχε κερδίσει λεπτομέρειες, βλέπουμε ένα Παναθηναϊκό πολύ καλύτερο να μπαίνει ο Μίτογλου και σκοράρει συνήθως στα τελευταία παιχνίδια 15 με 20 πόντους σταθερά. Πραγματικά κάνει μια τρομερή χρονιά. Μακάρι το παιδί να συνεχίσει έτσι. Προσωπικά, εμένα μου θυμίζει με τον Βεζέγκοφ που ήταν στον Ολυμπιακό. Κάνει την ίδια περίπου πορεία και ο Μίτογλου στον Παναθηναϊκό. Είναι πολύ εύστοχος, είναι σε τρομερή φόρμα και πραγματικά έχει βοηθήσει πάρα πολύ τον Παναθηναϊκό, γιατί αυτή τη στιγμή νομίζω είναι και το καλύτερο τεσάρι της Ευρώπης. Έβλεπες τους δύο Ιουνίου στο Final Four το Μάιο του 2024? Τους έβλεπα και μακάρι να τους δω, γιατί πραγματικά θα είναι μια τεράστια ονομαχία εκεί πέρα ανάμεσα Ολυμπιακό και Παναθηναϊκό. Στον Ολυμπιακό, που έχει φύγει, όπως είπες, ο Βεζέγκοφ και ο Σλούκας, που ήταν από τους κύριους πυλώνες στην επίθεση. Δηλαδή,
Βλέπαμε αν δεν κάνω λάθος, είχαμε γράψει και ένα συγκεκριμένο post που ο Σλούκας και ο Βεζένκοφ σκοράρανε ή μοιράζανε το 48% των πόντων του Ολυμπιακού πέρυσι. Έχει κάνει τώρα μια προσθήκη τον Πετρούσεφ που δεν τον έχουμε δει ακόμα. Έχει κάνει μια προσθήκη τον Μήτρη Λόγκ που δεν θα παίξει ακόμα λόγω αυτού του financial fair play. Έχει κάνει το θέμα που ο Isaiah Canaan και ο Alec Peters. Έχει κάνει το μεγάλο step up ο Isaiah Canaan και ο Alec Peters, οι οποίοι έχουν βάλει, αν τώρα το διάβασα, 61 στα 110 τρίποτα έχουν βάλει αυτοί οι δύο μαζί. Πώς σου φαίνεται αυτός ο νέος ουσιαστικά Ολυμπιακός με νέους ρόλους και πιστεύω ένα διαφορετικό παιχνίδι από ό,τι έπαιζε πέρυσι? Αυτό που είπε είναι πολύ σωστό. Γενικά νομίζω και ο Πετρούσεφ σε εισαγωγικά δικήθηκε, αλλά πώς να μην δικηθεί όταν έχει το Βεζέκο μπροστά σου να κάνει τέτοια χρονιά. Ο Πίτερς, ναι, sorry. Έχει κάνει ένα τρομερό step up, έχει τρομερό ποσοστό στο τρίποντο και αυτός και ο Κάνα κάνουν πραγματικά τρομερή σεζόν. Αλλά όπως είπες και εσύ, περιμένω να δούμε τον Πετρούσεφ, ο οποίος πιστεύω θα δώσει πολλή ενέργεια, είναι πολύ αθλητικός, είναι πολύ δυνατός, και το Μήτρου Λόγκ, και εύχομαι πραγματικά να δέσει ο Ολυμπιακός και να μπορέσει να κάνει κάτι πολύ καλό, γιατί πραγματικά έχει μια πολύ καλή ομάδα. Δηλαδή βλέπουμε και ο Γόκα που έχει κάνει βήματα πολύ μπροστά στην επίδεση, γενικά βγαίνει πολύ στην επίδεση. Παπα-Νικολάου πραγματικά είναι ηγέτης πραγματικά και εντός και εκτός γηπέδου με αυτά που κάνει, και μπορεί να μην βάζει 20 πόντους, αλλά κάνει όλη τη εισαγωγικά βρώμικη δουλειά. Αρχηγός με τα όλα του και εντός και εκτός. Πραγματικά αρχηγός με τα όλα του. Βλέπουμε ότι σιγά σιγά εμπιστεύεται και τον Μιχάλη τον Λούτζι, ότι δίνει ανάση στο Βάμπ, γιατί σίγουρα όταν ένας παίκτης έχει παίξει εθνικές ομάδες, έχει παίξει, δεν έχει σταματήσει ποτέ, σίγουρα χρειάζεται και ξεκούραση. Αλλά εντάξει, πιστεύω ότι και ο Ολυμπιακός χρειάζεται χρόνο, όπως και ο Παναθηναϊκός, για να βρουν τους αυτοματισμούς ξανά και να βρουν τη χημεία που χρειάζονται και οι δύο. Και κάπου εδώ να σημειώσουμε ότι ο Κάναν και ο Πίτερς τελειώνουν τα συμβολαία τους το καλοκαίρι. Οπότε, αν θέλει ο Ολυμπιακός να τους κρατήσει, πρέπει να ξεκινήσει από τώρα, ή αλλιώς θα έχουμε μια ακόμα πολύ καλή μεταγραφή, ένα πολύ καλό μεταγραφικό καλοκαίρι με πολύ μεγάλα ονόματα, όπως Ταβάρες, Λάρκινγκ, Κλάιμπερν, Κάναν, Πίτερς, έχουν πάρα πολλούς παίχτες. Λόιντ. Πραγματικά θα γίνει κακός χαμός, αλλά νομίζω ότι για τους γιο του Ολυμπιακού, άποψή μου είναι ότι σίγουρα θέλει να τους κρατήσει ο Ολυμπιακός, γιατί γενικά επενδύει αυτόν τον κορμό, θέλει να έχει ένα σταθερό κορμό ο Ολυμπιακός, και νομίζω ότι αυτοί οι δύο παίχτες έχουν βγει μπροστά και δείχνουν ότι μπορούν να γίνουν και ηγέτες του Ολυμπιακού. Και φαίνεται μια οικογένεια, ότι έχουν ένα ωραίο κλίμα σαν ομάδα. Δεν ξέρω, τους αντιμετωπίσατε κι εσείς, αν δεν σου βγάλε και εσένα κάτι τέτοιο. Δηλαδή ένα οικογενειακό κλίμα, ότι ο ένας παίζει για τον άλλον, νικάμε μαζί, χάνουμε μαζί, γενικά όλο αυτό. Πραγματικά είναι μια οικογένεια, και νομίζω μεγάλο ρόλο σε αυτό παίζει και ο Κώστο Παπα-Νικολάου, που είναι ηγέτης και νομίζω ότι τους έχει κρατήσει τόσο ενωμένους και τόσο οικογένεια, αλλά πραγματικά είναι ένα υπέροχο κλίμα. Οι προπονητές, παίχτες όλοι μαζί είναι μαζί σε εύκολα και μαζί και σε δύσκολα. Μου δώσες πάσα πριν με την αναφορά σου στην Εθνική και το walk-up. Είδαμε πριν λίγες μέρες ότι το προολυμπιακό τουρνουά θα είναι στην Ελλάδα, θα είναι στο ΣΕΦ. Ευελπιστούμε να είναι όλοι οι μεγάλοι μας αστέρες με προπονητή τον Βασίλη Σπανούλη. Πώς το βλέπεις εσύ αυτό? Μπορεί η εθνική ομάδα να καταφέρει να προκριθεί στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Παρισίου, που είναι το μεγάλο όνειρο του κάθε μπασκετικού Έλληνα φιλάθλου? Ναι, πραγματικά θα είναι ένα απίστευτο πράγμα. Ολυμπιακοί Αγώνες είναι κάτι μοναδικό, και εννοείται πως θέλω και πιστεύω ότι η εθνική μπορεί να είναι εκεί πέρα, γιατί έχουμε παίχτες με τεράστια προσωπικότητα, όπως από ό,τι έχω διαβάσει θέλει να παίξει ο Γιάννης Αντετοκούνμπο, και με προπονητή. Οι μηνύες είναι λίγο περίεργες επειδή είναι και το NBA που τελειώνει αργά, οπότε... Ναι, ισχύει γι' αυτό. Μακάρι να είναι, γιατί εντάξει, όσο να είναι να έχεις το Γιάννη Αντετοκούνμπο στην ομάδα σου, είναι είναι μοναδικό, και με ένα προπονητή, το Βασίλη Σπανούλη, ο οποίος είναι ένας τρομερό είδαλμα για μας, είναι μια τρομερή προσωπικότητα και ξέρει πάρα πολύ μπάσκετ. Το βλέπουμε και στο Περιστέρι που κάνει μια καλή χρονιά, κάνει και πέρσι μια πάρα πολύ καλή χρονιά. Ελπίζω να έχουμε κάτι καλό και να είμαστε στους Ολυμπιακούς Αγώνες, γιατί πραγματικά το χρειάζεται το ελληνικό μπάσκετ να έχει τέτοιες διακρίσεις. Θεωρείς ότι η αντικατάσταση του Δημήτρη Τούδη με
τον ερχομό του Βασίλη Σπανούλη στον πάγκο της εθνικής ομάδας θα δώσει μια παραπάνω ένταση, κύρος και πηγή έμπνευσης στους παίκτες, οι οποίοι έχουμε παίκτες όπως ο Ρογκαβόπουλος, ο Γιάννης Αντοκούμπο, που το έχει πει ο ίδιος, είναι ένα τα είδωλά του Σπανούλης, να έχουν προπονητή ένα τα είδωλά τους και από αυτούς τους παίκτες που έβλεπαν μεγαλώνοντας. Και εκτός από αυτό, να γνωρίζουν ότι ο Βασίλης Σπανούλης υπήρχε παίκτης εθνικής και γνωρίζει όλα αυτά που περνάνε εκείνοι, τι σκέφτονται, τα συναισθήματά τους μετά από κάθε αγώνα, ήττα, νίκη. Οπότε έχει και μια παραπάνω εμπειρία σε αυτό το κομμάτι. Σίγουρα. Νομίζω ότι θα είναι πάρα πολύ τυχερή η εθνική ομάδα που θα έχει το Βασίλη Σπανούλη, και γιατί, όπως έχεις πει, ήταν παίχτης, ξέρει να διαχειρίζεται ένα παίχτη και στην νίκη και στην ήττα, ξέρει γενικά από τι θα πει η εθνική ομάδα, και το να δέχεσαι συμβουλές και να στροπονεί ο Βασίλης Σπανούλης, που είναι από τους καλύτερους Ευρωπαίους παίχτες και είναι πραγματικά ιστορική για την Ελλάδα και τον ξέρουμε πραγματικά όλοι, είναι μόνο τιμή και πραγματικά είναι κάτι πολύ, πολύ όμορφο σαν ομοσπονδία που το έκανε, και νομίζω ότι θα είναι κάτι πολύ καλό για το μέλλον, γιατί το να έχεις προπονητή Σπανούλη είναι μοναδική εμπειρία. Να σχολιάσουμε λίγο και τις υπόλοιπες ομάδες. Δηλαδή, ποια ομάδα σου φαίνεται αυτή που σου έχει κάνει έκπληξη? Δηλαδή, βλέπουμε μια Real Μαδρίτης η οποία έκανε την πρώτη σίτα χθες, με έναν Ιτούδη να φαίνεται να ξεσπάει λίγο. Ήταν λίγο βουρκωμένος, νομίζω. Ναι, ήταν σαν να την ήθελε πάρα πολύ αυτή τη νίκη, και γενικά ακούμε ότι είναι ένας προπονητής ο οποίος κάνει πάρα πολύ σκάουτινγκ, δουλεύει πάρα πολλές ώρες. Να μας πεις τη γνώμη σου για τη Real, να μας πεις τη γνώμη σου για τη Virtus, η οποία είναι μια πολύ ευχάριστη έκπληξη φέτος στη σεζόν, με προπονητή τον Λούκα Μπάνκι, ο οποίος ήταν τρομερός στην Εθνική Λετωνίας. Να μας πεις τη γνώμη σου για την Αρμάνι Μιλάνο, η οποία έχει ξοδέψει τόσα εκατομμύρια ευρώ και βρίσκεται στον πάθο. Πρέπει να είναι 14η, κάπου εκεί πρέπει να είναι. Εντάξει, δεν περιμέναμε αυτό μετά την προσθήκη και Μίροτιτς. Καλά, σίγουρα. Να ξεκινήσω με τη Real. Πραγματικά είναι μια ομάδα, νομίζω ότι έχει περίπου την ίδια φιλοσοφία με τον Ολυμπιακό. Κρατάει ένα κορμό βασικών παιχτών και χτίζει γύρω από αυτούς. Εντάξει, έχει τρομερό ρόστερ, έχει τρομερούς παίχτες. Ο Ταβάρες, ο Γιούλ, ο Χεζόνια, όλα αυτά είναι πραγματικά. Όλοι Καμπάτσο είναι απίστευτη ομάδα. Έχουν απίστευτο κλίμα και φαίνεται αυτό. Δηλαδή, νομίζω μια φάση και όλη με τη Μακάμπι που κάνανε backdoor κάτω τα πόδια, alley-oop, κάρφωμα, όλα μαζί. NBA. Πραγματικά NBA. Χαίρεσαι πραγματικά να τους βλέπεις. Σίγουρα θα είναι το φαβορί για την EuroLeague. Τίποτα, μόνο η υγεία πιστεύω να έχει η Real και δεν χρειάζεται ούτε κανένα προσθήκη ούτε τίποτα. Είναι μια ομάδα που τα έχει όλα. Το να έχεις τον Άσο, τον Καμπάτσο και στο 5 τον Ταβάρες, νομίζω δεν χρειάζεται να έχεις κάτι άλλο. Για το παιχνίδι Real Fener, εντάξει, τρομερό παιχνίδι. Για το Fener Real, τρομερό παιχνίδι. Τώρα Μαντάρ έδωσε χαρά, νομίζω, σε όλη τη Fener. Πανιόντουσαν όλοι. Πραγματικά. Για την Virtus, πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ να τη βλέπω, γιατί παίζει ένας προγραμμένος παίκτης, ο Μπελινέλη, που κάνει, εντάξει, όποτε μπαίνει μέσα είναι εξωπραγματικός, πραγματικά. Σε αυτή την ηλικία να κάνει αυτά τα πράγματα και στο ψηλότερο επίπεδο είναι τρομερό. Έχει τα στάζει ακόμα που λέμε, τα στάζει. Πραγματικά. Μαζί του έχει τον Αγγέλη, έχει παιχταράδες δίπλα και με προπονητή τρομερό που έχει κάνει τρομερή καριέρα, και πιστεύω και αυτοί θα είναι στην ουσία από τα outsider που θα χτυπήσουν για το Final Four. Το πιστεύω και εγώ αυτό, από την αλήθεια. Και εμένα, εγώ πιστεύω πάρα πολύ στη Μονακό. Άσχετα τώρα που έχασε ο Ολυμπιακός, εντάξει, κρίμα για τον Ολυμπιακό, γιατί δεν θέλω να χάνει γενικά. Το Kemba Walker. Πραγματικά έχει παιχταράδες, έχει τον Kemba Walker, έχει τον James, έχει τον Lloyd, τον Οκόμπο. Δεν έχει δείξει τίποτα μέχρι στιγμής. Πραγματικά, και εγώ αυτό πίστευα, ότι αυτό που ήξερα, ρε παιδί μου, και αυτό που έβλεπα γενικά στο NBA, πίστευα θα τους ρίχνω όλους κάτω και θα στάζει ένα τρίποντο μετά το άλλο. Αλλά εντάξει, είναι άλλο το ευρωπαϊκό μπάσκετ, άλλο το NBA. Οπότε νομίζω και αυτό χρειάζεται λίγο χρόνο προσαρμογής, όπως ας πούμε και ο Κέντρικ Νάνο που έχει πάρει και ο Παναθηναϊκός. Σίγουρα έχει βγει σε παιχνίδια μπροστά, αλλά νομίζω ότι έχει πάρα πολλά ακόμα να δώσει.
Αυτό νομίζω. Σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλές ομάδες τώρα. Αν κάτσουμε και αναλύσουμε, και η Φενέρ είναι νομίζω φαβορή για Final Four. Έχει πάρα πολύ καλή ομάδα. Σίγουρα τις μεγάλες δυνάμεις όπως Μπαρτσελώνα ποτέ δεν μπορεί να τις βγάλεις έξω. Η μόνη άτυχη πιστεύω στη φερινή η EuroLeague είναι η Maccabi, η οποία με αυτά που γίνονται δεν παίζει στην έδρα της, γιατί η έδρα της Maccabi πραγματικά δεν υπάρχει. Είναι τρομερή και έχει πολύ καλή ομάδα με Λορέντζο Μπράουν τώρα, με τον Μπόλγκον, άμα δεν κάνω λάθος. Με τον Νίμπο πραγματικά έχει τρομερή ομάδα. Και προπονητή που έχει δέσει πάρα πολύ με τη Maccabi. Και γι' αυτό που είπες, πραγματικά είναι λες, για την Αρμάν είναι λες και ρίχνεις χρήματα σε ένα κουμπαράκι, είναι τρίπιος. Δηλαδή, πραγματικά δεν γίνεται. Έχει πάρει από τον Μπάγκος, είχε τον Μπάγκος, είχε Πεχταράδης, είχε το Μύρωτιτς. Νομίζω κάτι δεν πάει καλά. Δηλαδή και ο Μέλ που ήταν πραγματικά στο NBA, δεν τον βλέπω να κάνει αυτά τα παιχνίδια που έκανε πριν κάποια χρόνια στη Φενέρ. Πραγματικά. Νομίζω ότι εκεί πέρα πρέπει να είναι κάποιο άλλο το θέμα, να μην υπάρχει τόσο οικογενειακό. Είναι θέμα προπονητή. Δεν θέμα προπονητή. Εντάξει, τώρα ο Μεσίνα είναι ένας προπονητής με τεράστια εμπειρία. Απλά εντάξει, κάποιες φορές δεν πετυχαίνουν και όλα τα οποία κάνουμε. Τώρα τι να σε πω τώρα για την Αρμάνη, πιστεύω ότι απλά δεν υπάρχει αυτό το κλίμα το τόσο οικογενειακό, το τόσο ομαδικό. Τι να σε πω. Κάτι τέτοιο υποψιάζουμε, γιατί δεν υπάρχει λόγος να έχουν τέτοια ομάδα με τόσα εκατομμύρια budget και να μην μπορούν να κάνουν κάτι καλό στην Ευρωλίγα. Και νομίζω γίνεται επανειλημμένα αυτό κάθε χρόνο. Δηλαδή, εγώ που te βλέπω στην αρχή της χρονιάς την Αρμάνη, λέω εντάξει, έχει κάνει κάποιες καλές προσήγες, ειδικά φέτος με το μείος, και λέω σίγουρα θα κάνει κάτι καλό. Αλλά εν τέλει βλέπεις ότι πολλές φορές η ποσότητα δεν κερδίζει την ποιότητα, γιατί κάτι δεν πάει καλά εκεί πέρα. Πάντως, αν θέλει να το διώξει το Μεσίνα, υπάρχουν επιλογές για Σικεβίτσιους, Τρινκέρι, δηλαδή υπάρχουν προπονητές top επίπεδου. Σίγουρα, αλλά έχω την εντύπωση ότι ο Μεσίνα είναι και πρόεδρος και... Ισχύει. Θα βάλει υπογραφή στον εαυτό του, εγώ φεύγω μόνος μου. Είναι από τους μοναδικούς που για να πουληθεί πρέπει να πουλήσει τον εαυτό του. Οπότε δεν έχει. Δηλαδή πρέπει να συμφωνήσει με τον εαυτό του. Πραγματικά. Που νομίζω ότι θα φύγει όλη η Αρμάνη πρώτα και μετά θα φύγει ο Μεσίνα. Πολύ πιθανό. Και κάτι τελευταίο. NBA, τι υποστηρίζουμε? Δεν θα σου πω. Γενικά, εντάξει, σίγουρα Μιλικό εκεί επειδή είναι Αντετοκούμπο κτλ. Αλλά εγώ είμαι πιο πολύ λεμπρονικός. Εγώ υποστηρίζω το Lakers. Έχει φτάσει και 40 χρονών, όσο έχει φτάσει. Πραγματικά, εντάξει. Να παίξει και λίγο μικρή. Δεν γίνεται. Εγώ πιστεύω ότι άμα δεν παίξει μαζί με το γιο του, δεν θα αποσυρθεί. Ναι, δεν υπάρχει. Νομίζω και τώρα βγήκε και είπε ότι στον ντεμπούτο του γιου του δεν θα παίξει καν με τους Lakers. Νομίζω θα πάει να δει το γιο του, κάτι τέτοιο διαβάσα. Οπότε. Ναι, αλλά εντάξει, τώρα τι να λέμε. Είναι ο βασιλιάς. Ό,τι και να λέμε τώρα για μένα είναι ασταμάτητος. Ειδικά στα prime του, όταν ας πούμε έβλεπα τελικούς το 2013 με Miami Heat που ήταν 25 χρονών, ο τύπος δεν μπορούσε να σταματήσει κανένας. Εσύ πόσο ήσουν, 10? Εγώ με του 2, τόσο, 10 χρονών ήμουν, 11 χρονών. Έναν παίχτη που να έχεις ξεχωρίσει, όχι από το NBA, μάλλον ξεχωρίσει έναν παίχτη από την Ευρωλίγκα, να σ' αρέσει το πώς παίζει, πέρα τον Μπελινέλη που μας είπες που σ' αρέσει πάρα πολύ, έναν παίχτη φέτος που σ' αρέσει πολύ να τον βλέπεις. Θα σου πω γενικά, εμένα ποιος μ' άρεσε πάρα πολύ. Από παλιά. Δεν άκουσα, ξαναπες μου. Σαν το είδαλμά σου, ας πούμε, από παλιά. Ναι. Σίγουρα το είδαλμά μου, εγώ μεγάλωσα με τότε που έδειχνε η ΕΡΤ τον Ολυμπιακό με τις Ευρωλίγκες με Ρεάλ Ολυμπιακό 188 και τέτοια. Σίγουρα το είδαλμά μου ήταν. Μ' άρεσε πάρα πολύ ο Σπανούλης. Αλλά άμα μιλήσουμε το τωρινό γενικά, την τωρινή Ευρωλίγκα, με έχει κάνει. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο τρόπος που παίζει γενικά και όλο αυτό ο Mike James και ο Μακίσικ του Ολυμπιακού. Γενικά η ενέργεια που δίνει, η αθλητικότητα που δίνει, μπαίνει και αλλάζει ρυθμό. Γενικά και ο ρόλος με εμένα στην ΑΕΚ είναι να μπαίνω και να δίνω ενέργεια γενικά στην ομάδα και να τη βοηθάω έτσι. Οπότε ξέρεις, περίπου σκέφτομαι ότι αυτός ο παίχτης κάνει περίπου τα ίδια πράγματα που κάνω και εγώ, γι' αυτό το βλέπω, ξέρεις, για να γίνω μεγαλύτερος. Δηλαδή να δίνω ενέργεια στην ομάδα, είναι πολύ αθλητικός και εντάξει, ο Mike James είναι ασταμάτητος, δεν υπάρχει. Ο τύπος νομίζω
σε όποια ομάδα και να πάει και σε όποια λίγα και να πάει, νομίζω θα σταθεί. Φέτος έχει οριμάσει κιόλας. Δηλαδή, είδα χθες το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό. Δεν έκανε τα τρελά που έκανε πέρσι. Όχι. Δηλαδή, ξέρει για πότε να την πασάρει. Δηλαδή, τις προηγούμενες χρονιές έλεγε κάτι σου τώρα από το κέντρο με 4 παίχτες πάνω το και του προπονητή, πάνω το μάρκο προπονητής και σου τώρα από το κέντρο. Δεν καταλάβαινε. Αλλά ότι έχει οριμάσει. Πάντως, εμένα αυτό που μου κάνει εντύπωση για τον James είναι αυτό το ανέκφραστος. Δηλαδή, βάζει 20-25 πόντους και είναι έτσι. Δεν υπάρχει. Πραγματικά βάζει 20, χάνει τον μπάζερ, χάνει την Ευρωλίγκα εξαιτίας του, θα είναι το ίδιο. Πραγματικά. Δεν πανηγυρίζει. Δηλαδή, έξαλα, πέρα από κάνα τέτοιο. Δεν να κάνει κάτι λίγο έξαλλο. Μια τόνωση. Όχι. Εχθές στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, στα τελευταία 2-28 είχε 10 πόντους και μία assist. 12 από τους 14 πόντους της Μονακό, του σκόραρε και τους δημιούργησε εκείνος. Δηλαδή, θέλει να φανεί ότι είναι ο ηγέτης. Ότι εγώ είμαι αυτός που θα πάρω το Μονακό από το χέρι, θα κερδίσω το παιχνίδι. Σίγουρα. Και νομίζω ότι όταν θέλει να βάλει την μπάλα θα βρει τον τρόπο και κάτι θα κάνει, θα την πετάξει πίσω από την πλάτη, δεν ξέρω τι θα κάνει στο από το κέντρο, θα καρφώσει, θα βρει τον τρόπο και θα το βάλει το καλάθι. Τέλεια. Λοιπόν, Όμηρε, σε ευχαριστούμε. Σου ευχόμαστε κάθε επιτυχία με την ΑΕΚ και στον αυριανό αγώνα με τον Απόλλωνα. Και ό,τι καλύτερο για τη συνέχεια. Προμηθέα. Εσύ, ο Σπύρος μου είχε πει Απόλλωνα. Προμηθέα Πάτρας αύριο στις 6. Σωστά. Ναι, Προμηθέα. Πολύ δυνατή ομάδα Προμηθέα. Πολύ δύσκολο παιχνίδι. Θα είναι το ντέρμπι, νομίζω να είναι το ντέρμπι της αγωνιστικής. Πολύ ανεβασμένος Προμηθέας, με πολύ καλή επίθεση. Νομίζω είναι η πρώτη επίθεση στην Ελλάδα. Δεύτερη στο γύρο. Είχαμε τα στατιστικά, πρέπει να είναι κάπου, ναι, πρέπει πολύ καλές επιθέσεις και έχει καλό σκόρ γενικά, αλλά εντάξει. Είμαστε ΑΕΚ και πάμε να χτυπήσουμε οποιοδήποτε παιχνίδι και εννοείται πάμε να κερδίσουμε τον αυριανό αγώνα, γιατί το χρειαζόμαστε κιόλας βαθμολογικά, γιατί στο τέλος του πρώτου γύρου οι πρώτοι 7, αν δεν κάνω λάθος, μπαίνουν και στο κύπελλο, οπότε σίγουρα χρειαζόμαστε αυτές τις νίκες. Λοιπόν, Όμηρε, ευχαριστούμε πολύ. Εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για το δεύτερο επεισόδιο εδώ στους Basketball Maniacs. Ευχές για καλή συνέχεια, καλό απόγευμα σε όλους.